Λοιπόν, ξεκινάμε. Δεν θα μιλήσεις. Θα κάνεις το φάνη. Θα κάνεις το φάνη. Εσένα που λατρεύω. Θα κάνω όλα. Ό,τι μου ζητήσεις. Σταμάτα! Θα κάνω όλα. Ό,τι μου ζητήσεις. Σταμάτα! Μισό, παιδιά. Όταν το ανοίξεις πάρεις αναφορές. Σου στείλανε φέρεις χίλιες φορές. Δεν αντέχω, δεν αντέχω. Όταν απαντήσεις θέλω να το σκεφτείς. Σε μένα που αγάπησες τι πρέπει να πεις. Που δεν σ' έχω, που δεν σ' έχω. Δεν τραβάω. Πού φαίνεται ότι τραβάω. Στο τέτοιο έχει λαμπάκι. Πού έχει λαμπάκι. Α, ανάβει το λαμπάκι. Λοιπόν, εγώ είμαι το κύριος Τάσος. Για κάποιους είμαι σκέτο Τάσο, για κάποιους είμαι κύριος Τάσος. Όπως ξέρετε, εγώ κολυμπάω τα στυλ του Ελευθέρου πιο πολύ. Βασικά δεν θα το θυμάστε. Πες ρε παιδί μου, πες ότι ελεύθερο όπως κατουράς. Όχι ρε, δεν τα βάλω. Ναι ρε, δεν τα βάλεις. Άσε με να ζήσω, δεν ζητάω πολλά. Δίπλα σου να είμαι και να νιώθω καλά. Τι ζητάω, τι ζητάω. Μια στιγμή στον χρόνο έλα γίνε το φως. Στο έχω ξαναπεί εγώ κανείς κανένας. Πως δεν είναι, πως δεν είναι. Έλα. Γεια σας! Πού είσαι ρε τούμπανο. Για το μέτρο! Πάρε τα πια! Τι έχεις να δηλώσεις. Γεια σου και τίποτα! Σε αντιπροσωπεύει αυτό το σύνθημα. Τι λέει. Γιατί. Είσαι καλά. Γιατί κλαις. Γιατί γυαλίζουν τα μάτια σου. Δύο πράγματα για σένα πες. Ας πούμε όμορφος και σωματάρι. Έχει αλάδια. Μείνε εκεί που είσαι, μείνε εκεί που είσαι. Ναι. Μία δήλωση για τα σημερινά σου γενέθλια. Δεν με κοιτάς όμως, πρέπει να με κοιτάξεις. Πρώτη φορά! Βασικά δεν είναι πρώτη. Θα έρθω στο κεφάλι μου, κατεβαίνω. Πρώτη φορά έχω ζαλάδες στα γενέθλιά μου. Και πρώτη φορά είχα μια πραγματική είσοδο από όλους εδώ πέρα. By that bass, no trouble. I'm all on by that bass, by that bass. Δύο, τρία, να ζήσεις χρόνια και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις. Είδες τα κεφτάκια. Κοίτα! Εσύ τι είσαι. Έλληνας. Γεια. Πώς σε λένε. Αλλιώς. Αλλιώς. Βοήθεια!
Gifted. Boys like a little more booty to hold at night. Τι. Τι θες. Ό,τι θέλεις. Δεν τραβάω. Θες να κάτσεις να είσαι όρθιος. Λίγο δυνατά. Έλα αγόρι μου, έλα μην κουνιέσαι. Τι να πω. Δεν μου λες τι να πω, μου λες ένα μήνα. Εγώ θα σου πω τι να πεις. Έλα. Hey, Και τον Ηρακλή. έχω προπόνηση. Λοιπόν, ναι. Περίμενε. Περίμενε. Πάμε. Αναμονή στην εκκίνηση. Ένταξε τον αρκό τα χέρια του αντιπάλων, να σκύβει το νερό και εγώ να προσπαθώ ακόμη. Ελπίζω να τους κερδίσω. Η ελευθερία που νιώθω όταν κολυμπώ και η στιγμή που ανεβαίνω στο βάθρο και νιώθω ότι οι κόποι μου ανταμείβονται. Μπράβο Καβάβη. Δυνατά. Μα δεν έχω σκεφτεί ακόμα τι να πω. Ούτε εγώ. Έλα, πάμε δυνατά. Καλησπέρα. Είμαι Κούκλος. Και αγαπάω τους συναθλητές μου, ειδικά τον Αβραμίδη. Αυτά. Έχει επιμονή, έχει υπομονή, είναι πεισματάρης, βάζει ένα στόχο και τον καταφέρνει, βουλευταράς, πολύ καλός φίλος, εμπιστοσύνης, τα καλύτερα που να λέω για τον Τάσο. Άρα η σχέση σας έχει περάσει σε άλλο επίπεδο, Προς το παρόν όχι. Αλλά μελλοντικά Μελλοντικά μπορεί, ναι. θα εξελιχθεί το ειδήλιο. Το έχω σκεφτεί εγώ, Τάσο δεν ξέρω. Αλκοολικές οι νύχτες μακριά σου, τρέμω να σε δω. Αλκοολικά τα βράδια και σημάδια έχω στο μυαλό. Αυτό θα το δουν οι γονείς σου, Κάτσε λίγο να στρώσει η κάμερα λίγο, γιατί έχει θολώσει την ομορφιά σου. Όπα, να το, όπα. Με την παιδί εσύ. Κοίταξε. I got one question. Σου πω την αλήθεια. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo, your booty like two. Λίγο πιο πίσω. Παρασκευή απόγευμα μόλις έχει τελειώσει το γυμναστήριο. Όπα. Θα κάνω όλο. Τι ένα. Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, Ollie, you that down. Είμαι Μελέτη Κουκούλου, είμαι από την Τεμπέλα. Εγώ είμαι Τεμπέλα και... Τι είμαι? Τι άλλο είμαι? Χαζοχαρούμενο! Και χαζοχαρούμενο! Fat butt. Oh yeah. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle,